δύο πληροφορίες για να δείτε ποιοι είναι οι σύγχρονοι εκπαιδευτικοί οι οποίοι είναι πίσω από αυτή την πρωτοβουλία. Η Ακαδημία λοιπόν Καριέρας και Επιχειρηματικότητας Greek Tour Academy ιδρύθηκε το 2021, παρέχει πιστοποιημένη επαγγελματική εκπαίδευση, συμβουλευτική και coaching σε εκπαιδευτικούς εκτός δημοσίου στους εξής τομείς: για τις νόμιμες υπηρεσίες τους, στα μαθήματά τους, είτε online είτε διαζώσεις, για τα λογιστικά, το εύκα τους, την οικονομική τους ευφυΐα, το personal branding και το digital marketing. Προσκαλούμε φυσικά τους νέους εκπαιδευτικούς, αν θέλουν να γίνουν και αυτοί μέλη, και τι μπορούν να απολαύσουν. Τα μέλη της Ακαδημίας μας λοιπόν απολαμβάνουν σεμινάρια, ατομικές συνεδρίες coaching, digital courses, συνεργασίες με ειδικούς επαγγελματίες, κλειστό Facebook group και φυσικά προνόμια συμμετοχής σε τέτοια δράση σαν τη σημερινή. Όσοι μας παρακολουθείτε, που είστε γονείς και ψάχνετε κατάλληλους εκπαιδευτικούς, θέλουμε να σας καλωσορίσουμε, διότι μπορείτε να βρείτε νόμιμα ιδιαίτερα μαθήματα και συμβουλευτική και coaching και στα επαγγελματικού προσανατολισμού, και μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου έτσι ώστε να σας συνδέσω με το κατάλληλο μέλος. 30 μέλη ανά την Ελλάδα μπορούν να σας εξυπηρετήσουν. Μπορείτε να τηλεφωνήσετε στα νούμερα που βλέπετε εδώ, 699-7-027-905, και να σας βοηθήσουμε για ό,τι ακριβώς χρειάζεστε. Τώρα, σε αυτό το σημείο θα με βοηθήσει στην παρουσίαση, στη συμπαρουσίαση αυτής της πολύ ωραία, μπράβο, πολύ ωραία Σταματία, Ελπίδα, στην παρουσίαση αυτής εδώ της εκδήλωσης, η Χαρά η Μανολάκη. Για να βάλουμε λίγο εδώ και το spotlight στην Χαρά. Η Χαρά η Μανολάκη από το Ηράκλειο, η οποία είναι η μαθηματικός μας, θα μας βοηθήσει τώρα στην αρχή για να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε. Είναι εδώ, το Zoom Webinar είναι το πολύ κατάλληλο εργαλείο το οποίο ενώνει όλη την Ελλάδα. Είδατε, έχουμε Άργος, Καία, Ηράκλειο, Θεσσαλονίκη. Εγώ εδώ σας χαιρετώ από τη Θεσσαλονίκη. Και θέλουμε έτσι να προχωρήσουμε λοιπόν στο πρόγραμμά μας. Χαρά, δίνω την σκητάλη σε σένα για την παρουσίαση. Χαιρόμαστε. Παίρνεις και πολύ ωραία, μόλις πήρες το κομπλιμέντο σου. Καταπληκτική καθηγήτρια η Χαρά, μας λέει η Μάρια. Και καλώς ήρθατε στην σημερινή μας εκδήλωση που τιμάει την ημέρα των εκπαιδευτικών. Το πρόγραμμα θα ξεκινήσει με την κυρία Σοφία Αβραμίδου, η οποία είναι πιστοποιημένη Career Business Coach, σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού, πιστοποιημένη εκπαιδεύτρια ενηλίκων ΕΟΠΕΠ, εκπαιδευτικός αδειοδοτημένη καθηγήτρια φιλολογικών και αγγλικών από το Υπουργείο Παιδείας. Έχει 17 έτη εμπειρίας στη διδασκαλία, είναι απόφοιτη ιστορίας και αρχαιολογίας του ΑΠΙΘΙΤΑ και νυν φοιτήτρια στο Διεθνές Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στη διοίκηση οργανισμών και μάρκετινγκ. Επίσης, είναι η ιδρύτρια της Ακαδημίας Καριέρας και Επιχειρηματικότητας Greek Tutor Academy και μέντορας νέων εκπαιδευτικών. Η ομιλία της σήμερα έχει τίτλο «Παγκόσμια ημέρα εκπαιδευτικών. Τι σημαίνει για την ελληνική κοινωνία από τα στερεότυπα στον 21ο αιώνα». Σοφία, σε ακούμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Χαρά, για τον πρόλογο. Θέλω έτσι λίγο να μου πείτε αν βλέπετε καλά και την διαφάνειά μου, αλλά και εμένα κεντραρισμένη, και να σας καλωσορίσω στη δική μου ομιλία. Όταν σκεφτήκαμε αυτή την ιδέα, είχα αυτή την ιδέα για την Παγκόσμια ημέρα εκπαιδευτικών, είχα πολλές εμπειρίες από ξένους συναδέλφους και από άλλους εκπαιδευτικούς οι οποίοι πραγματικά στη δική τους χώρα έδιναν πάρα πολύ σημασία σε αυτήν εδώ τη γιορτή. Και αναρωτήθηκα, τι σημαίνει για την ελληνική κοινωνία? Δεν είναι στην ουσία η Παγκόσμια ημέρα εκπαιδευτικών που τι σημαίνει, αλλά τι σημαίνει ο εκπαιδευτικός. Και θα δούμε σε αυτή την ομιλία τι εμπειρίες έχουμε εμείς οι μεγαλύτεροι και πώς αυτό το φέρνουμε στους νεότερους. Γι' αυτό κιόλας γράφω από τα στερεότυπα στον 21ο αιώνα. Θα πούμε όμως λίγο κάποιες μικρές πληροφορίες για αυτήν καθ' αυτήν την γιορτή, η οποία ξέρουμε κάθε χρόνο είναι στην 5η Οκτωβρίου. Φέτος η UNESCO, η οποία είναι το τμήμα του Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών που είναι υπεύθυνο για τον πολιτισμό, για την πολιτιστική κληρονομιά, έβαλε ένα θέμα.
Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ στην εικόνα μου, λέει World Teachers Day, the teachers we need for the education we want. Και έχει και έναν υπότιτλο που λέει The global imperative to reverse the teacher shortage. Εδώ θέλω λίγο τη συμμετοχή σας και στο chat. Μας λέει λοιπόν ότι οι εκπαιδευτικοί έχουν έλλειψη. Αυτό το shortage που λέει είναι έλλειψη. Και υπάρχει, λέει, παγκόσμια επιτακτική ανάγκη έτσι ώστε αυτό το κλίμα να αναστραφεί. Έχετε σκεφτεί εσείς ποτέ γιατί στον κόσμο να υπάρχει έλλειψη εκπαιδευτικών? Γράψτε μου έτσι λίγο στο chat και θα σας πω κι εγώ, θα σας μοιραστώ λίγο κάποιες δικές μου σκέψεις. Σίγουρα παρατηρούμε, μπορείτε να γράψετε, αντί να κάνετε raised hand, μπορείτε να γράψετε στο chat. Αγάπη, σε ευχαριστώ. Σίγουρα έχουμε καταλάβει ότι το τελευταίο διάστημα, τελευταία δεκαετία, όλη η γη, αλλά και ιδιαίτερα η χώρα μας, περνάει μια οικονομική κρίση. Πραγματικά, στην δική μας χώρα, ας πούμε, η οικονομική κρίση έχει φέρει σε δυσκολία και τους καθηγητές οι οποίοι είναι διορισμένοι, ας πούμε, στα δημόσια σχολεία. Βλέπουμε ότι πολύ συχνά πηγαίνουν ως αναπληρωτές, προσπαθούν να βρουν σπίτι στην περιφέρεια, δεν μπορούν να βρουν να νοικιάσουν. Απέχει πάρα πολύ η μισθολογική τους εξασφάλιση σε σχέση, ας πούμε, παράδειγμα, ένας υπάλληλος στον ιδιωτικό τομέα μπορεί να έχει 14 μισθούς, μπράβο, κακοπληρωμένη εργασία, όπως μας λέει ο Νίκος, για να απολαμβάνει τα δώρα του. Ακόμη και οι συνάδελφοι οι οποίοι είναι στο δημόσιο έχουν στους 12 μισθούς και υπάρχουν και οι φροντιστές, οι καθηγητές λοιπόν της φροντιστηριακής εκπαίδευσης, οι οποίοι μπορεί να είναι περίπου με 8 ή με 9, είτε με 9 μήνες μισθό. Αυτό λοιπόν φέρνει μια δυσκολία, παράλληλα και με τις άλλες δυσκολίες ψυχολογικές, υγείας κτλ., όπου πραγματικά πρέπει να δημιουργηθεί ένα καινούριο κλίμα για να αντιστραφεί αυτό το αρνητικό κλίμα που έχουμε στην έλλειψη. Παρ' όλα αυτά, αυτός εδώ δεν είναι επάγγελμα το οποίο επιλέγουν νέοι ή εργασιακός μεσαίωνας. Βλέπω εδώ αυτά που έχετε γράψει. Παρ' όλα αυτά όμως δεν είναι αυτό η αιτία ή, ας πούμε, η δικαιολογία για να σταματήσουμε να βάζουμε κάποια πράγματα στον πάγο, ας πούμε, όπως, ας πούμε, η ευγνωμοσύνη μας ή η κατανόησή μας όσον αφορά όλους τους καθηγητές οι οποίοι είναι σε εμάς. Πώς αυτό φαίνεται σε άλλες χώρες? Πάμε να το δούμε. Δείτε πιο κάτω πώς γιορτάζουν αυτή τη γιορτή σε άλλες χώρες. Βλέπουμε εδώ χαρούμενους εκπαιδευτικούς σε μεγάλες ηλικίες. Δεν είναι, ας πούμε, η κλασική, ας πούμε, η νέα γενιά του δασκάλου, έτσι. Βλέπουμε εδώ και στην Βόρεια Ευρώπη Happy Teachers Day και στις μακρινές Φιλιππίνες. Τηρούν με πολύ χαρά. Υπάρχουν εδώ λουλούδια, βραβεία κτλ. Γιατί όμως συμβαίνει αυτό? Τι πιστεύετε, γιατί στην Ελλάδα δεν είναι η γιορτή? Ποια είναι η σημασία του εκπαιδευτικού στη συλλογική συνείδηση? Ποια είναι η εμπειρία μας, αλλά και τα στερεότυπα που κουβαλάμε ως κοινωνία? Θέλω λίγο εδώ να αναλογιστούμε, ιδιαίτερα όσοι είμαστε άνω των 30-35, τη δική μας εμπειρία, γράψτε μου και τις δικές σας, ας πούμε, πληροφορίες, τη δική μας εμπειρία από το σχολείο. Πολλοί από εμάς μπορεί να είχαμε κάποιον καθηγητή, ο οποίος ήταν αγαπημένος μας. Να ήταν ένας ή δύο. Κάποιοι άλλοι όμως να είχαμε μία δυσκολία στο να συνδεθούμε με κάποιους καθηγητές, επειδή θα πω τη λέξη, ήταν αυταρχικοί. Έδιναν περισσότερη σημασία σε κάποιους αυστηρούς κανόνες και όχι στη συνεργασία. Αυτό εδώ πώς διαιωνίζεται και μέσα στις ημέρες μας? Πολλές φορές το βλέπουμε να αναλώνεται, ας πούμε, και από τις ταινίες. Ποιος θα δεν ξεχάσει, εδώ, το ξύλο, λέει, βγήκε από τον παράδεισο. Μάλλον το ξύλο είναι για κόλαση και όχι από τον παράδεισο. Γράψτε μου στο chat, εγώ θα σηκώσω χέρι και από τους πάνελις ποιος στο δημοτικό ή σε προηγούμενη ηλικία είχε σηκώσει δυστυχώς κάποιος δάσκαλος το χέρι του πάνω. Εγώ είχα αυτή την κακή εμπειρία, ας πούμε, στα νήπια και στην πρωτοδημοτικού, χωρίς να είμαι, ας πούμε, δεν υπάρχει δικαιολογία.
Είτε είσαι άτακτος, είτε είσαι ζωηρός, δεν υπάρχει δικαιολογία. Θέλω λοιπόν σε αυτό το σημείο, γιατί το αναφέρω. Οι γονείς, οι τωρινοί, είχαν αυτές τις δυσκολίες. Ακόμη και εμείς. Κι εγώ δεν είμαι ακόμη γονιός. Είχαμε αυτές τις δυσκολίες και δυσκολευόμασταν να συνδεθούμε συναισθηματικά με τους καθηγητές. Αυτό εδώ το έχουμε κουβαλήσει και με δυσκολία ύστερα μπορούμε να ξεφύγουμε και να βοηθήσουμε τα δικά μας τα παιδιά να αγκαλιάσουν τον θεσμό του εκπαιδευτικού. Για καλή μας τύχη φυσικά, η νέα γενιά των εκπαιδευτικών, γι' αυτό είμαστε και εμείς εδώ πέρα, έχει πλέον παιδαγωγική εκπαίδευση. Έχει πλέον παιδαγωγική κατάρτιση και φυσικά υπάρχει ο νόμος το έλεγε, ότι από το 1978 δεν έπρεπε να υπάρχουν σωματικές κυρώσεις. Αλλά εγώ θυμάμαι τουλάχιστον μέχρι το 1998, 2000 που ήμουνα στο γυμνάσιο που είχαμε κάποιες τέτοιες δυσκολίες. Τι συμβαίνει λοιπόν, αγαπητοί φίλοι? Μπορούμε να πούμε ότι όσο ελληνική κοινωνία έχουμε έτσι ένα συλλογικό τραύμα. Έχουμε ταυτίσει το σχολείο με κάποιον έναν θεσμό εξουσίας. Αυτό τώρα μιλάμε για την πλειονότητα, έτσι, δεν μιλάω απόλυτα. Και υπάρχει μια δυσκολία έτσι ώστε να το δούμε ως κάτι που να μας φέρνει χαρά, ενθουσιασμό και αίσθηση γιορτής και πάρτι. Δεν είναι τυχαίο λοιπόν που βάλαμε σήμερα τον τίτλο της ομιλίας μας, της εκδήλωσής μας, μαθαίνοντας όλοι μαζί με χαρά. Θέλουμε λοιπόν να πάμε στο επόμενο βήμα. Πώς μπορούμε αυτό να το κάνουμε? Σίγουρα θα σκεφτούμε, είτε από τη μια μπορεί να είναι ας πούμε κάποιος, να σκεφτόμαστε με τους εκπαιδευτικούς ότι είναι οι πολύ αυστηροί, οι οποίοι ας πούμε κάνουν διάφορα πράγματα τα οποία μπορούν να μας φέρουν σε δύσκολη θέση, να τα έχουμε μοιραστεί, να έχουμε προσπαθήσει και μέσα από κωμωδίες ή από κωμικές ας πούμε, καλή ώρα αυτό εδώ που σας δείχνω, να προσπαθήσουμε να εξορκίσουμε τις δύσκολες στιγμές που μπορεί να είχαμε με κάποιον καθηγητή. Αγαπημένη εδώ η κύρια Τόγκα. Λοιπόν, εδώ ο Λαζάρου πάντα τρακαρισμένος. Πώς μπορούμε όμως να έρθουμε σε κάτι καινούριο? Θέλουμε να βοηθήσουμε λοιπόν τα παιδιά μας να καταλάβουν ότι επειδή ακριβώς σε αυτήν την τάξη, στο ελληνικό σύστημα, οι καθηγητές έχουν πάρα πολλά παιδιά τα οποία πρέπει να διαχειριστούν. Μπορούμε από τη μικρή ηλικία να τους βοηθήσουμε βιωματικά, ας πούμε, παράδειγμα με ένα παιχνίδι, και να τους δείξουμε ότι φεύγουν πλέον από αυτό εδώ τον πυρήνα οι δύο γονείς και το παιδί. Τι συμβαίνει? Το παιδί πλέον παίρνει όλη την προσοχή από τους γονείς. Έτσι δεν είναι? Παίρνει όλη την προσοχή. Όταν φτάνει λοιπόν μέσα στη σχολική τάξη, θα πρέπει να είναι προετοιμασμένο να συμβιβαστεί με το γεγονός ότι ο ένας άλλος σημαντικός άνθρωπος, ενήλικας, ο οποίος ας πούμε είναι εκεί για να είναι πρότυπό του και να τον βοηθάει, θα πρέπει να μοιραστεί την προσοχή του και με άλλα 20-25 παιδάκια. Κάπως έτσι λοιπόν είναι. Πρέπει το παιδί να διαχειριστεί όλο αυτό. Και είναι πολύ σημαντικό να πάει προετοιμασμένο. Θα μου πεις, τώρα το παιδί μου έχει μεγαλώσει, έχει πάει γυμνάσιο, έχουμε παρατηρήσει μήπως το παιδί μας να είναι ας πούμε πιο ζωηρό γιατί ζητάει αρνητική προσοχή? Το κύριο, φίλες και φίλοι, είναι ότι όλα μας τα παιδιά ζητάνε, έχουν δίψα για αγάπη, έχουν δίψα για μάθηση και για προσοχή, για φροντίδα. Αυτό το οποίο λοιπόν καλούμε εμείς είναι να προετοιμάζουμε τα παιδιά μας ότι ναι, θα είναι εκεί ένας καθηγητής ο οποίος θέλει να συνεργαστεί μαζί τους. Πολλές φορές όμως θα βιώνει αυτήν εδώ τη ματέωση ότι σήκωσα χέρι και δεν με είπε. Δεν είναι αυτό δικαιολογία, ας πούμε, για να χρειαστεί να κάνει, να τραβήξει, ας πούμε, την προσοχή με μία σκανταλιά ή με αντίσταση στους κανόνες όπως κάνουν περισσότερο οι έφηβοι. Η δικιά μας πρόταση, λοιπόν, είναι οι γονείς, οι εκπαιδευτικοί και οι μαθητές να βιώσουν έναν κύκλο συνεργασίας. Μία αλληλεγγύη. Από τη μια πλευρά, οι γονείς να κατανοήσουν τη δική τους θέση. Αυτές τις δύσκολες εμπειρίες που μπορεί να τους έκαναν να μην νιώθουν και τόσο ζεστασιά για το θεσμό του σχολείου, αλλά να το αποδεχτούν, να συγχωρήσουν τον εαυτό τους και να προχωρήσουν. Και να βάλουν θεμέλια έτσι ώστε τα παιδιά τους να βλέπουν με μια νέα ματιά και με μια ελπίδα και με αυτή την αισιοδοξία που είμαστε όλοι εδώ μαζί, για να μπορέσουμε να φέρουμε έναν καλύτερο κόσμο μέσω της συνεργασίας μας.
Τι είναι λοιπόν εμείς αυτό που θέλουμε? Να είμαστε κάπως έτσι. Σε κύκλο συνεργασίας, σε κύκλο αγάπης. Να μαθαίνουμε όλοι μαζί με χαρά. Σας ευχαριστώ. Η ομιλία μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ Σοφία για την ομιλία σου, ήταν εξαιρετική. Ακούγομαι? Α, ωραία. Η ομιλία συνεχίζεται με τη Ροζαλή Παπαδοπούλου, η οποία είναι πτυχιούχος καθηγήτρια Αγγλικής Γλώσσας και Φιλολογίας, απόφοιτη του τμήματος ΑΠΙΘΙΤΑ, με 15 έτη εμπειρία διδασκαλίας. Είναι επίσης πιστοποιημένη καθηγήτρια online μαθημάτων από το Global ELT και ELT Business Owner. Και η ομιλία της σήμερα φέρει τον τίτλο Teaching is a work of heart, διδάσκοντας από καρδιάς με μεράκι. Ροζαλή, βλέπουμε ήδη την πρώτη διαφάνειά σου. Σου δίνω το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Σε ευχαριστώ πολύ, Χαρά. Σε ευχαριστώ που με προλογίζεις. Σοφία, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρόσκληση από το Greek Tutor Academy. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι μαζί σας απόψε. Χαίρομαι γιατί είναι μια σπουδαία μέρα για εκπαιδευτικούς, αλλά όχι μόνο. Είναι σπουδαία μέρα και για μαθητές και για γονείς. Οπότε, όταν σκεφτόμουν τι θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας απόψε, το πρώτο πράγμα που μου ήρθε στο μυαλό είναι αυτή η εικόνα, το Teaching is a work of heart, το οποίο είναι και το λογότυπο της εκπαιδευτικής μου επιχείρησης. Διδάσκοντας δηλαδή από καρδιάς με μεράκι. Και ξέρετε πως εμείς οι φιλόλογοι πολλές φορές κάνουμε ιδιαίτερα focus σε λέξεις και φράσεις κλειδιά. Οπότε σύντομα θέλω να δούμε μαζί κάποια πράγματα μέσα από αυτό, το Teaching is a work of heart. Ξεκινάω με το teaching και το work. Όσον αφορά σε αυτές τις δύο λέξεις, έχουμε να κάνουμε με διδασκαλία, με επαγγελματισμό και με γνώση. Η διδασκαλία γνωρίζετε πολύ καλά, είτε είστε μαθητές, είτε είστε εκπαιδευτικοί, είτε γονείς, φίλοι της εκπαίδευσης, ότι όλα τα τελευταία χρόνια έχει αλλάξει ραγδαία και ειδικά μετά τον COVID και όλα αυτά που έγιναν με τα lockdowns. Οπότε έχουμε περάσει σε μια νέα πραγματικότητα, όπου η διδασκαλία πλέον μπορεί να γίνεται ή διαζώσεις, όπως συνήθιζε να γινόταν, ή και online με το διαδικτυακό μάθημα. Και φυσικά έχουν αλλάξει και όλοι οι μέθοδοι, υπάρχει η διδασκαλία με σύγχρονες προσεγγίσεις και η διαφοροποιημένη διδασκαλία για την οποία θα μιλήσουμε σε πολύ λίγο. Σχετικά με το δεύτερο bullet point που έχω βάλει εδώ με τον επαγγελματισμό, θα ήθελα να έχουμε πάντοτε στο μυαλό μας μικρή μεγάλη ότι το να είσαι εκπαιδευτικός σήμερα είναι ένα αξιοσέβαστο επάγγελμα και είναι και ένα λειτουργήμα μαζί. Έχει να κάνει με την κλίση που έχουμε στο να μεταδίδουμε τη γνώση. Και η γνώση βέβαια είναι σαν ένα μεγάλο δώρο που μας έχει δοθεί και έτσι ο εκπαιδευτικός προσπαθεί, κάνοντας τον εαυτό του διάβλο, κανάλι και μέσο, να διοχετεύσει αυτή τη γνώση στον μαθητή του. Είτε είναι μικρός παιδί, είτε είναι έφηβος, ενήλικας κτλ. Και φυσικά η γνώση αυτή δεν έχει να κάνει μόνο με το παιδί, έχει να κάνει και με εμάς τους ίδιους τους εκπαιδευτικούς. Γιατί σε αυτήν συμπεριλαμβάνεται και η διαβίου μάθηση και επιμόρφωση του εκπαιδευτικού. Υπάρχει στα αγγλικά μία φράση που λένε συχνά οι Αμερικάνοι φίλοι μας «It takes two to tango». Αυτό σημαίνει ότι χρειάζονται 2 άτομα για να χορέψουν ταγκό. Αν μπορούσα λίγο να πειράξω αυτή τη φράση, θα την πείραζα και θα την έλεγα κάπως αλλιώς. Θα έλεγα «It takes 3 to dance». Χρειάζονται 3 για το χορό της εκπαίδευσης, για την εκπαιδευτική διαδικασία. Και εδώ βλέπουμε τα βασικά γρανάζια της εκπαίδευσης. Δεν είμαστε εμείς απέναντι και οι μαθητές απέναντι. Όχι, είμαστε μαζί. Δουλεύουμε μαζί και φυσικά μέσα σε αυτά τα γρανάζια υπάρχει και ο γονέας. Και όπως σας λέω και κάτω εδώ στο slide μου, όταν υπάρχει επικοινωνία διαρκής και συνεχής ανάμεσα σε αυτό το τρίπτυχο, υποστήριξη ο ένας προς τον άλλον και καλή συνεργασία, τότε το αποτέλεσμα δεν μπορεί παρά να είναι η επιτυχία. Λοιπόν, για το επόμενο θα σας χρειαστώ, οπότε θέλω να ανοίξετε τα chat, γιατί θέλω να μου γράψετε κάτι που θα σας ρωτήσω. Έχουμε δει το teaching work
Και τώρα πάμε λίγο στο heart. Δεν έχω γράψει πολλά, έχω γράψει μόνο τις λέξεις μεράκι και δοτικότητα και έχω βάλει αυτήν την εικόνα για σας απόψε. Βλέπετε τη δασκάλα, βλέπετε και τους μαθητές, οπότε ανοίξτε το chat και θέλω να μοιραστείτε μαζί μας ποιο είναι το συναίσθημα που σας γεννιέται όταν βλέπετε αυτήν την εικόνα, την όμορφη, τη γλυκιά, τη δυνατή εικόνα και πώς θα την περιγράφατε με μία λέξη ή με μία μικρή φράση. Λοιπόν, έχετε αρχίσει και γράφετε ελπίδα, αισιοδοξία, αγάπη, φροντίδα, εξέλιξη, τρυφερότητα, ανθίζουν, ελπίδα πάλι, φροντίδα. Τι ωραίες λέξεις, σεβασμός, τρυφερότητα, σας αρέσει αυτή η εικόνα μάλλον, εμπιστοσύνη, δημιουργικότητα, άνθηση, ενδιαφέρον. Εντάξει, είστε καταπληκτικοί, ευθύνη, πολύ ωραία. Αγάπη, πάρα πολύ ωραία, φροντίδα, στοργή, υπευθυνότητα, πάρα πολύ ωραίες οι ιδέες σας. Εγώ θα ήθελα να εστιάσω σε κάτι που μου κάνει εντύπωση κάθε φορά που κοιτάω αυτή την εικόνα ως καθηγήτρια αγγλικής φιλολογίας. Βλέπουμε ότι η δασκάλα βάζει το σπόρο της γνώσης και στα 3 τα παιδάκια. Αλλά ο σπόρος δεν φυτρώνει στον ίδιο χρόνο. Κοιτάξτε λίγο το πρώτο κοριτσάκι. Έχει πετάξει το άνθος, το λουλούδι του έχει αναπτυχθεί, είναι ζωηρό, είναι πανέμορφο, πολύχρωμο και δυνατό. Στη μέση στο αγοράκι έχει πεταχτεί ένα μπουμπουκάκι, έτσι, που μας δείχνει και μία κίνηση. Κάτι πάει να γίνει εδώ, κάτι πάει να ανθίσει όπως μου γράψατε κι εσείς. Και στο τρίτο κοριτσάκι με την μπλεξούδα που η δασκάλα με φροντίδα και αγάπη και μεράκι ρίχνει το σπόρο, βλέπουμε ότι το κοριτσάκι περιμένει υπομονετικά. Ακόμη δεν έχει φυτρώσει η γνώση, ακόμη όμως. Και εδώ θέλω να τονίσω ότι η μάθηση πάντοτε έχουμε στο μυαλό μας ότι γίνεται με το ρυθμό του μαθητή. Και αυτό σημαίνει και διαφοροποιημένη διδασκαλία. Πάντοτε υπάρχει προσαρμοστικότητα που δίνουμε στο μάθημά μας για το μαθησιακό προφίλ του μαθητή. Αυτό να το θυμόμαστε. Δεν χρειάζεται να υπάρχει σύγκριση. Η σύγκριση σκοτώνει τη γνώση. Η σύγκριση σκοτώνει το παιχνίδι αυτό της εκπαίδευσης και της μάθησης. Ούτε ζήλια. Το κάθε παιδί και ο κάθε ενήλικας μαθαίνει με το δικό του χρόνο. Πολλές φορές επειδή ασχολούμαι κυρίως με την εξατομικευμένη διδασκαλία, μου αρέσει να σκέφτομαι τον εαυτό μου ότι βαδίζω σε ένα μονοπάτι, σε ένα δρόμο μαζί με τον μαθητή μου και έχουμε ένα στόχο μέσα στη φύση. Σε αυτό το ταξίδι της γνώσης, πολλές φορές εγώ σαν εκπαιδεύτρια και σαν εκπαιδευτικός αλλάζω θέσεις. Κάποιες φορές θα χρειαστεί να είμαι μπροστά του ή μπροστά της για να καθοδηγώ και να δείχνω το δρόμο. Άλλες φορές θα πάω ακριβώς δίπλα του για να στηρίζω και να συμβουλεύω το μαθητή μου. Και τέλος, κάποιες φορές θα χρειαστεί να είμαι πίσω της για να οθήσω τη μαθήτριά μου και να την παρακινήσω να φτάσει εκεί που ονειρεύεται και που μπορεί να φτάσει. Τέλος, θα ήθελα λίγο να αναφερθώ στη δημιουργικότητα στο μάθημα. Στο art. Η δημιουργικότητα έχει να κάνει με τη διαθεματική προσέγγιση και έχει να κάνει και με το βιωματικό τρόπο μάθησης. Πλέον δεν σηκωνόμαστε σε έναν μαυροπίνακα, ούτε σηκώνουμε τα παιδιά και τους μαθητές σε έναν μαυροπίνακα με την κοιμωλία να πούμε μάθημα απ' έξω και να έχουμε αυτό το απίστευτο άγχος. Μέσα στο μάθημα χρησιμοποιούμε τις αισθήσεις μας, χρησιμοποιούμε τη δημιουργικότητα, την παραγωγικότητά μας, κατασκευάζουμε πράγματα, δημιουργούμε και έτσι ας πούμε ότι αισθανόμαστε χαρά με το μάθημα και το απολαμβάνουμε. Και ας μην ξεχνάμε ότι σύμφωνα με τις σύγχρονες προσεγγίσεις, οι 4 πιο σημαντικές δεξιότητες του 21ου αιώνα είναι αυτό που σας γράφω εδώ. The 4 C's of the 21st century. Collaboration, communication, critical thinking and creativity. So, μέσα στο μάθημα υπάρχει συνεργασία με τον εκπαιδευτικό και με τον μαθητή μαζί ή με τους μαθητές μεταξύ τους. Υπάρχει επικοινωνία, ειδικά στην ξένη γλώσσα που εγώ διδάσκω, η επικοινωνία είναι ο βασικός μας στόχος. Υπάρχει η κριτική σκέψη και η επίλυση προβλημάτων, ώστε ο μαθητής να ενδυναμωθεί. Και φυσικά η δημιουργικότητα και η παραγωγικότητα
που βοηθάει όλους μας, όχι μόνο τους μαθητές στο μαθησιακό περιβάλλον, αλλά και τους ενήλικες αργότερα στις σχέσεις τους και στο εργασιακό τους περιβάλλον. Οπότε κλείνοντας, πάλι θα τονίσω that teaching is a work of heart. Η διδασκαλία είναι δύσκολο έργο, απαιτητικό, υπεύθυνο, με μόχθο και πολλή προετοιμασία. Αλλά είναι επίσης ένα ευλογημένο επάγγελμα που έχει να κάνει με μεράκι, με δοτικότητα, με καρδιά και δημιουργικότητα. Εύχομαι να έχουμε όλοι μας, μικρή μεγάλη, μια καλή σχολική χρονιά με υγεία και ο Θεός να μας χαρίζει πολλές όμορφες στιγμές μέσα στο ταξίδι της γνώσης. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ροζαλή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτήν εδώ την ομιλία σου. Πραγματικά καταλαβαίνουμε και είμαστε όλοι εδώ μαζί για να βάλουμε το μεράκι και την καρδιά μας για τους αγαπητούς μας μαθητές. Τώρα, στη συνέχεια, ο Λευτέρης Βασιλικός θα είναι μαζί μας. Θέλουμε να σε καλωσορίσουμε και με τη δική σου και με τη δική μας σειρά, αγαπητέ Λευτέρη. Ο Λευτέρης Βασιλικός είναι μαθηματικός, πτυχιούχος από το Πανεπιστήμιο Ιωαννίνου και με μεταπτυχιακό στη λογιστική και στην χρηματοοικονομική και με έδρα την Καβάλα μπορεί και βοηθάει μαθητές από όλη την Ελλάδα. Τι θα μας πει? Η δικιά του ομιλία έχει το τίτλο «Έχοντας το DNA του εκπαιδευτικού από μικρή ηλικία». Σε ακούμε λοιπόν, αγαπητέ Λευτέρη. Ευχαριστώ πολύ, Σοφία. Να σας καλησπερίσω και εγώ και να σας ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ, τους μαθητές μου, τους μαθητές των υπολείπων συναδέλφων, τους γονείς πάρα πολύ, όλους τους εκπαιδευτικούς και γενικά φίλους και συγγενείς. Να γιορτάσουμε αυτή την όμορφη ημέρα για εμάς τους εκπαιδευτικούς, που σίγουρα θα είχατε στη ζωή σας τουλάχιστον ένα εκπαιδευτικό που σας έχει εμπνεύσει και σας έχει καθοδηγήσει. Γιατί αυτό προσπαθούμε να κάνουμε εμείς οι καθηγητές. Όπως είπε και η Σοφία, η δική μου ομιλία έχει ως τίτλο «Έχοντας το DNA του εκπαιδευτικού από μικρή ηλικία», που μέσα από διάφορα παραδείγματα μέσα από τη ζωή μου, από τη μικρή μου ηλικία, θα σας δείξω πώς κατάφερα να εξηγώ και εγώ τα μαθηματικά, κυρίως σε συμμαθητές μου, αλλά σε φίλους, στην οικογένεια και σε διάφορους ανθρώπους. Αυτό μου ανέβασε την αυτοπεποίθηση. Θα σας προτείνω και δύο τρόπους πώς θα το κάνετε κι εσείς και θα δείτε ότι θα τα πηγαίνετε περίφημα στα μαθηματικά από εδώ και πέρα. Εγώ, που λέτε, ξεκίνησα από πάρα πολύ μικρός να έχω έφεση στους αριθμούς. Με είπε και η μάνα μου πρόσφατα ότι είχα ένα επιτραπέζιο ρολόι και άρχισα πριν στο νηπιαγωγείο να παίρνω τους αριθμούς και να τους γράφω. Ωραία. Και εκεί στο δημοτικό, στην πρώτη Δευτέρα Δημοτικού, είχαμε την κυρία Ελευθερία. Για να σας δείξω και μια φωτογραφία, αν μου επιτρέπετε, πώς ήμουνα την πρώτη και Δευτέρα Δημοτικού. Ελπίζω να βλέπετε τη φωτογραφία μου. Ναι, ίδιος είμαι, το ξέρω. Εκεί η κυρία Ελευθερία, πρώτη και Δευτέρα Δημοτικού, πραγματικά μας τα εξηγούσε τόσο απλά, τόσο κατανοητά, με έκανε να αγαπήσω τα μαθηματικά, μας έλεγε πόσο σημαντικά είναι στη ζωή μας, οπότε τα έδωσα πολύ σημασία. Αργότερα, Τρίτη και Τετάρτη Δημοτικού, είχαμε τον κύριο Μάκη, που εκεί, όπως ξέρετε, Τρίτη και Τετάρτη Δημοτικού, άρχισε να μπαίνει και η προπαίδεια στη ζωή μας. Εγώ δεν είχα πρόβλημα με την προπαίδεια φυσικά, αλλά κάποιοι μαθητές μου άρχισαν να ζορίζονται με την προπαίδεια. Και εκεί ξεκίνησα τα πρώτα τηλεφωνήματα στο σπίτι τα απογεύματα. Όταν εγώ διάβαζα, το σήκωνε η μάνα μου, κυρία Γεωργία, πού είναι ο Λευτέρης να μας βοηθήσει. Και εγώ κατευθείαν, ό,τι και να έκανα, τα άφηνα αυτά για να βοηθήσω το συμμαθητή μου που τόσο πολύ το είχε ανάγκη εκείνη τη στιγμή. Και ήθελα να φανώ χρήσιμος. Και εδώ έρχεται ο τίτλος μου, έχοντας το DNA του εκπαιδευτικού από μικρή ηλικία, που βοηθούσα με οποιοδήποτε τρόπο μπορούσα τους συμμαθητές μου, ώστε να γίνουν καλύτεροι και να αρχίσουν να καταλαβαίνουν και αυτοί τα μαθηματικά. Το ίδιο συνεχίστηκε και στην 5η και 6η Δημοτικού και μάλιστα στην 5η Δημοτικού ήταν γύρω στο 2002, όταν ήμουν 10 χρονών, ξεκίνησα και τα πρώτα χατζηλίκια τους γονείς μας. Ξεκίνησαν όμως με το ευρώ, γιατί τότε μπήκε το ευρώ στη ζωή μας. Όσοι είστε μαθητές, μάλλον μπορεί και να μην ξέρετε καν ότι υπήρχε δραχμή πριν. Και λίγο είχε ζορίσει η αναλογία δραχμή-ευρώ στους γονείς μου.
και ειδικότερα τον πατέρα μου που ήταν ελεύθερος επαγγελματίας και ήθελα να τον βοηθήσω ώστε να μην κάνει κάποιο λάθος στη δουλειά του. Γιατί υπήρχαν πράξεις με δεκαδικούς αριθμούς και του βοηθούσα. Και αυτό μου ανέβαζε την αυτοπεποίθηση. Μετά πήγαμε στο γυμνάσιο, τα τηλεφωνήματα συνεχίστηκαν τους μαθητές μου. Επίσης μαζευόντουσαν και σπίτι μου ώρες για κάποιο διαγώνισμα για να πούμε βασικά κομμάτια της ύλης. Άρχισαν να ζορίζουν από τη Β' Γυμνασίου. Στην Τρίτη Γυμνασίου, μάλιστα, ο καθηγητής μου στο σχολείο είχε τρελαθεί τόσο πολύ που λέει, φώναξε τη μάνα μου, δεν μπορώ, λέει, να συνεχίσω με το ρυθμό του. Ουσιαστικά και εγώ τον βοηθούσα να κάνει μάθημα. Θυμάμαι, οι συμμαθητές μου ήθελαν να κάτσουν δίπλα μου για να τους βοηθάω στα μαθηματικά, να λένε μάθημα κι αυτοί, για να νιώσουν αυτοπεποίθηση. Άρα συνεχίζεται αυτό που λέω και στον τίτλο μου, το DNA του εκπαιδευτικού από μικρή ηλικία. Εξηγούσα και αυτό μου ανέβασε την αυτοπεποίθηση. Έτσι ένιωθα ότι τα καταλαβαίνω. Αν απλά το άκουγα χωρίς να το εξηγώ, δεν κάναμε τη δουλειά. Έκανα ιδιαίτερα στο γυμνάσιο, στο πρώτο και δευτέρα λυκείου και φτάσαμε στην τρίτη λυκείου στο φροντιστήριο και τα πράγματα άρχισαν να ζορίζονται πάρα πολύ για τους συμμαθητές μου και θυμάμαι στα διαλύματα ανάμεσα στα μαθήματα συμπλήρωνα αυτό που εξηγούσε ο καθηγητής στους συμμαθητές μου και έβλεπα ότι το καταλάβαινα και από μένα και από τον καθηγητή και πάλι εκεί ένιωθα πάρα πολύ χαρά. Εννοείται, είχα ξεχάσει να πω ότι από πρώτη δημοτικού έλεγα ότι θα γίνω μαθηματικός. Αυτή ήταν η πρώτη μου επιλογή και αυτό έκανα, αυτό σπούδασα, γιατί αυτό ήθελα να μεταδώσω και εγώ μετά στους μαθητές μου. Έτσι, στο πτυχίο μου στα Γιάννενα, μου άρεσε πάρα πολύ η στατιστική και πιθανότητες. Αυτό το τομέα είχα διαλέξει στο πτυχίο μου και βοηθούσα πάρα πολύ τους συμφοιτητές μου τότε σε αυτό το τομέα. Όταν δεν καταλάβαινα στατιστική και πιθανότητες, τους βοηθούσα. Και να σας δείξω τώρα και μια φωτογραφία μου από τη μέρα που έγραψα το πτυχίο μου. Ελπίζω να βλέπετε όλη τη φωτογραφία. Είναι το πριν 5 χρόνια, το 2018, στα όμορφα Γιάννενα. Η στατιστική που είπαμε βοήθησε μετέπειτα και στο μεταπτυχιακό μου που έκανα μια διπλωματική πάνω στη στατιστική και μετέπειτα σε μια δουλειά μου πάρα πολύ, γιατί γενικά είναι χρήσιμη η στατιστική. Και εν κατακλείδη αυτό που θέλω να πω είναι αυτό που λέω και στους μαθητές μου. Να γίνετε καθηγητές του εαυτού σας. Υπάρχουν δύο τρόποι για να το κάνετε αυτό. Εσείς που είστε μικροί, δημοτικό, πρώτη τάξη γυμνασίου, μπορείτε να αντιστρέψετε ρόλους. Δηλαδή, όταν στο σπίτι, θα τα πάτε στο σπίτι και έχετε διδαχτεί κάτι από τον καθηγητή, από τον δάσκαλο. Πηγαίνετε, πάρτε τη μάνα σας, τον πατέρα σας, βάλτε τον να καθίσει στο καναπέ και εξηγήστε αυτό που μόλις μάθατε από τον δάσκαλο. Μπορεί στην αρχή να σας φανεί δύσκολο, αλλά θα ανέβει η αυτοπεποίθησή σας και θα γίνετε πάρα πολύ καλύτεροι στην πορεία. Θα δυσκολευτείτε στην αρχή, αλλά θα δείτε ότι θα κάνετε πρόβες και θα βελτιωθείτε πάρα πολύ στην πορεία. Ενώ εσείς που είστε λίγο μεγαλύτεροι, μπορείτε να πάρετε το κινητό σας, να βγάλετε πώς βγάζετε selfie φωτογραφία, βγάλετε ένα selfie βίντεο τον εαυτό σας και εξηγήστε του στον εαυτό σας. Μιλήστε του στο δεύτερο ενικό και θα δείτε ότι θα βελτιωθείτε, θα νιώσετε αυτοπεποίθηση και μπορεί και να βοηθήσετε και κάποιο μαθητή σας στην πορεία. Εγώ αυτό προτείνω στους μαθητές μου. Αυτός είναι ένας τρόπος να γίνετε καλύτεροι, γιατί όταν κάτι θα σας εξηγεί ο καθηγητής, πώς ξέρετε ότι το έχετε καταλάβει. Πρώτον, να το εξηγήσετε σε κάποιον άλλον και μετέπειτα να το γράψετε. Αυτό είμαι σίγουρος θα σας βοηθήσει. Εσείς που είστε γονείς, μεταδώστε τους μαθητές σας, στα παιδιά σας, συγγνώμη, και εσείς που είστε εκπαιδευτικοί, δώστε το στους μαθητές σας να το καταλάβουν. Άμα θέλετε κάτω στα σχόλια, γράψτε μου ποτέ, άμα το έχετε σκεφτεί αυτό, γενικά για να γίνετε καλύτεροι μαθητές ή ακόμα και στην προσωπική σας ζωή. Αυτή ήταν η ομιλία μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που την ακούσατε. Σας εύχομαι καλό υπόλοιπο σχολικής χρονιάς. Να είστε πάντα γερείς, εσείς και οι οικογένειές σας. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λευτέρη. Πραγματικά είναι πολύ σημαντικό αυτό
να φανταστούμε όλους τους καθηγητές μας πώς ήταν μικροί. Όλοι αυτοί οι καθηγητές που σας φροντίζουν και σας διδάσκουν ήθελαν να γίνουν από μικροί. Να σκεφτούμε ο Λευτεράκης, η Σοφούλα, η Χαρούλα. Όλοι γύρω μας ήταν λοιπόν κάποια στιγμή είχαν το όνειρο και θέλουμε να διατηρήσουμε αυτό το όνειρο και αυτό το όραμα ζεστό. Και αυτό πώς μπορεί να πάρει σάρκα και οστά στους πολλαπλούς ρόλους του εκπαιδευτικού. Και συγκεκριμένα αυτό το πράγμα θα μας βοηθήσει πάρα πολύ η Ευαγγελία Ινιάνιου με την ομιλία της «Ο πολύπλευρος ρόλος του εκπαιδευτικού». Η Ευαγγελία είναι πτυχιούχος ελληνικής φιλολογίας του Αριστοτελείου με μεταπτυχιακό ειδική εισαγωγής. Είναι και εκπαιδευόμενη family consultant παρέχοντας συμβουλευτική και σήμερα θα μας μιλήσει για αυτό ακριβώς το θέμα. Ο λόγος σε εσένα, Ευαγγελία. Ο πολύπλευρος ρόλος του εκπαιδευτικού. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου στη γιορτή μας. Είμαστε σήμερα εδώ για να δημιουργήσουμε μια ξεχωριστή ανάμνηση. Θέλω να ευχαριστήσω τη Σοφία, την ιδρύτρια της Greek Tutor Academy, στην οποία συμμετείχα, και επαγγελματική μας σύμβουλο, για την πρωτοβουλία της να γιορτάσουμε παρέα αυτή την ημέρα. Σκεπτόμενοι το θέμα το οποίο θα ανέλυα σε αυτή την ημέρα, αυθόρμητα σκέφτηκα ότι ο καιρός και οι συνθήκες της κοινωνίας επιτάσσουν να αναφερθούμε στον πολύπλευρο ρόλο του εκπαιδευτικού, ο οποίος στην εποχή μας χρειάζεται επαναπροσδιορισμό. Με αυτό το σκεπτικό θέλω να σας μοιραστώ μία εικόνα. Θα χρειαστώ τη συμμετοχή σας, γιατί διάλεξα να αναφερθώ στο ρόλο του εκπαιδευτικού, τον πολύπλευρο ρόλο του εκπαιδευτικού, με ένα πρακτικό τρόπο και όχι τόσο σε θεωρητικό πλαίσιο. Θα ήθελα να γράψετε στο chat πώς πιστεύετε ότι σχετίζεται ένας εκπαιδευτικός με ένα καθαριστή, ένα ζωγράφο ή ένα φούρναρι. Πώς μπορούν αυτά τα επαγγέλματα, τι κοινό έχουν αυτά τα επαγγέλματα και θα μπορούσαν να ταιριάζουν οι ρόλοι αυτοί. Μέχρι να μου γράψετε στο chat, να σας διηγηθώ μια ιστορία η οποία με ενέπνευσε να διαλέξω αυτή τη θεματική της δημιουργικότητας. Πολύ ωραία. Ο καθηγητής κάνει όλες τις δουλειές. Ωραία. Μία μαθήτριά μου, η πρώτη μου μαθήτρια, από τις πρώτες μου μαθήτρες, μαθήτρια της πρώτης δημοτικού, μου ανέφερε ότι δεν θα έπρεπε να είμαι κυρία, δεν θα έπρεπε να έχω γίνει καθηγήτρια δασκάλα, αλλά καθαρίστρια. Και αυτό γιατί κάθε φορά πριν ξεκινήσουμε το μάθημά μας, τακτοποιούσαμε και καθαρίζαμε το γραφείο της. Έτσι σκέφτηκα ότι ο εκπαιδευτικός, πέρα από το πνευματικό έργο, κάνει και χειρονακτικό έργο, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Οφείλει και προσέχει, φροντίζει να υπάρχει ένα καθαρό και οργανωμένο περιβάλλον σε αυτό το οποίο μελετάμε το μαθητή του. Αυτό τον βοηθά τον ίδιο αλλά και το μαθητή να τακτοποιεί το μυαλό του, τις σκέψεις του, να γίνεται παραγωγικότερος και να εστιάζει πιο εύκολα στο στόχο του. Ως ένας άλλος ζωγράφος σχεδιάζει μαθήματα, είτε διαζώσεις, είτε εξ αποστάσεως πλέον. Σε ένα μάθημα διαζώσεις, όπου έχουμε σημειώσεις, βιβλία, ασκήσεις, τετράδια, στυλό, μολύβια, χρωματίζει αφού επισημαίνει τις λέξεις κλειδιά, τα σημαντικά της ύλης, τα σως. Σε ένα μάθημα διαδικτυακό σχεδιάζει με σχήματα, με χρώματα, με σχέδια, θα είναι τόσο ενδιαφέροντα όσο ένα διαζώσεις μάθημα για να μπορέσει να συμμετέχει ενεργά ο μαθητής και να είναι και ενδιαφέρον και για τον ίδιο τον καθηγητή που το δημιουργεί. Αλλά πώς μοιάζει το επάγγελμα του εκπαιδευτικού με ένα φούρναρι? Δεν ζυμώνει ο εκπαιδευτικός με τα χέρια του τη ζύμη για να φτιάξει το ψωμί,
αλλά με την πνευματική του καλλιέργεια ζυμώνει τις γνώσεις, πλάθει το νου, διαπλάθει τις ψυχές των μαθητών. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο δεν θα μπορούσα να μην αναφερθώ και ως ειδική παιδαγωγός στο ρόλο που έχει ο εκπαιδευτικός στην ειδική αγωγή. Όλοι οι εκπαιδευτικοί, είτε γενικής εκπαίδευσης είτε ειδικής αγωγής, επιμορφώνονται για να γνωρίζουν πώς να βοηθήσουν τους μαθητές να συμμετέχουν στην εκπαιδευτική διαδικασία και να συμβουλέψουν τους γονείς στο πώς μπορούν να χειριστούν αυτές τις ιδιαιτερότητες που μπορεί να αντιμετωπίζουν οι μαθητές στο σχολείο. Θα ήθελα όμως να επισημάνω, γιατί συγχέεται ο ρόλος του ειδικού παιδαγωγού με τους λογοθεραπευτές και τους εργοθεραπευτές, ότι είναι ο εξειδικευμένος άνθρωπος για να αξιολογήσει τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ένας μαθητής στον προφορικό και το γραπτό λόγο, να παρέμβει με ένα εξατομικευμένο πρόγραμμα και κατ' επέκταση να συνεργαστεί με το οικογενειακό περιβάλλον για να μπορέσει να δημιουργήσει ένα κύκλο στον οποίο ο μαθητής θα νιώθει ασφαλής και ευχάριστα για να τα καταφέρει. Κλείνοντας, θα ήθελα να αναφέρω ότι ο εκπαιδευτικός έρχεται να εμπνεύσει με νέους τρόπους σκέψης. Δανείζεται από το παρελθόν και πειραματίζεται με το μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ευαγγελία. Είναι πολύ κατάλληλο όλοι να μαθαίνουν για τον ειδικό ρόλο το οποίο έχουν οι εκπαιδευτικοί και ταυτόχρονα και το πού είναι τα όρια μεταξύ των διάφορων ειδικοτήτων, ειδικού παιδαγωγού και των υπόλοιπων θεραπευτών, οι οποίοι μπορούν να συνδράμουν όλοι μαζί, έτσι ώστε τα παιδιά μας να μαθαίνουν με χαρά. Τώρα, καθώς είπα με χαρά, θα πάμε στη μαθηματικό μας, τη Χαράτη Μανολάκη, η οποία και αυτή θα μας δείξει πώς μπορούμε να μαθαίνουμε με χαρά από εσάς. Ποιους άραγε εννοεί? Χαρά, ο λόγος σε εσένα, σε ακούμε. Ευχαριστώ πολύ, Σοφία. Καλησπέρα ξανά και από μένα. Χαίρομαι πάρα πολύ που βρίσκομαι σήμερα εδώ σε αυτή την εκδήλωση που τιμά την Παγκόσμια ημέρα εκπαιδευτικών, που προφανώς δεν θα είχε νόημα χωρίς εσάς, τους γονείς και τους μαθητές. Θα ήθελα να ξεκινήσω την ομιλία μου με μία ερώτηση. Εσείς αλλάζετε γνώμη? Αν θέλετε, γράψτε στο chat ένα ναι ή ένα όχι. Όταν ήμουν μικρή, πίστευα πως μόνο εγώ μαθαίνω από τη δασκάλα μου. Τώρα όμως άλλαξα γνώμη. Έχω την τύχη η εργασία μου να εμπεριέχει καθημερινή επαφή με μαθητές, πράγμα το οποίο με κάνει να νιώθω έντονα το αίσθημα της ευθύνης απέναντί τους, αλλά και απέναντι στους γονείς τους. Ανακάλυψα λοιπόν πως μέσα από τα παιδιά, ότι το ταξίδι της γνώσης έχει δύο κατευθύνσεις. Την κατεύθυνση που ο μαθητής μαθαίνει από τον καθηγητή του, αλλά και την αντίθετη που ο καθηγητής μαθαίνει από τον μαθητή του. Έμαθα να ακούω τα παιδιά και να τα καταλαβαίνω, να μιλάω τη γλώσσα τους. Είναι τόσο μαγικό το γεγονός ότι το κάθε παιδί έχει διαφορετικές δεξιότητες. Μέσα από τους μαθητές γνώρισα ότι το ίδιο κεφάλαιο μπορώ να το διδάξω με διαφορετικούς τρόπους. Ήρθα όμως αντιμέτωπη με μαθησιακές δυσκολίες, τις οποίες κλήθηκα να κάνω ευκολίες. Αυτό είχε ως συνέπεια να προσαρμοστώ στις ανάγκες των παιδιών και να συνυπάρξω παράλληλα με γονείς και μαθητές. Τα παιδιά όμως μου έδωσαν την έμπνευση να αξιοποιήσω μια δική μου δεξιότητα. Από μικρή μου άρεσε πάρα πολύ να ασχολούμαι με κατασκευές και χειροτεχνίες, όπως βλέπετε εδώ στην εικόνα. Είμαι με τον μπαμπά μου και φτιάχνουμε χαρταετό. Είχα την όθηση λοιπόν μέσα από τη διδασκαλία να παντρέψω τα μαθηματικά με αυτή την πιο καλλιτεχνική μου φύση. Κατάφερα λοιπόν να ξεπεράσω το στερεότυπο ότι οι μαθητές του γυμνασίου είναι πια μεγάλοι και δεν ασχολούνται πια με παιχνίδια.
Παρακάτω θα δούμε μερικές φωτογραφίες από παιχνίδια που έχω φτιάξει με ανακυκλώσιμα υλικά. Μέσα από αυτό το παιχνίδι που έχει κάποια γινόμενα και πιο εύκολα και πιο δύσκολα, καταφέραμε να ξεπεράσουμε τη δυσκολία στην προπαίδεια. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο χρησιμοποίησα στην πρώτη γυμνασίου και καταφέραμε να χτίσουμε την αυτοπεποίθηση του μαθητή. Πώς? Χρονομετρούσαμε κάθε φορά το χρόνο που έπαιρνε για να βάλει όλα τα κυπελάκια απάνω στο χαρτόνι και σημειώναμε σε ένα τετράδιο τους χρόνους. Φορά με τη φορά λοιπόν είδαμε ο χρόνος να μειώνεται. Έτσι ο μαθητής είδε μόνος του ότι η συχνότητα τον βοηθάει να βελτιώνεται. Παρακάτω έχουμε ένα πολύ αγαπημένο παιχνίδι με τις δυνάμεις, το οποίο μας βοηθάει στο να μάθουμε τα τετράγωνα των αριθμών, λίγο πριν πάμε στις ρίζες. Μη σας κοράζω όμως με τα πολλά μαθηματικά. Ένας τρόπος λοιπόν να μάθουμε τη θεωρία μας ήταν να χρησιμοποιήσουμε μία διαφάνεια και ένα χαρτόνι κίτρινο, μαρκαδόρο ασπροπίνακα και το μπάζερ μας. Έκανα λοιπόν εγώ τις ερωτήσεις θεωρίας και οι μαθητές γράφανε την απάντηση, πατούσαν το μπάζερ και κάπως έτσι εξελίχθηκε η απόκτηση της γνώσης της θεωρίας των μαθηματικών. Εδώ βλέπουμε κάποια κυβάκια τα οποία είναι ξύλινα, τα έχω προμηθευτεί από το Τζάμπο και τα έχω πουλήσει με σιλικόνη για να ξεκαθαρίσουμε λίγο τις μονάδες, τις δεκάδες και τις εκατοντάδες, και ένα ντόμινο προπαίδειας το οποίο είχα βρει στο διαδίκτυο. Ένα αγαπημένο μου παιχνίδι είναι τα γινόμενα, οι πολλαπλασιασμοί με το 10%, το 1000, καθώς και με το 1 δέκατο, 1 εκατοστό και 1 χιλιοστό. Ο μαθητής βάζει το βραχιόλι της υποδιαστολής, αρχικά το τοποθετούμε τυχαία κάπου, ανακατεύουμε τις καρτούλες και ανάλογα με την κάρτα που τυχαίνει, κουνάει δεξιά ή αριστερά το χέρι του. Μέσα λοιπόν από το παιχνίδι καταφέραμε να γίνει το μάθημα έτσι πιο ευχάριστο και πιο παιχνιδιάρικο. Πολύ συχνά όμως ακούω μία ερώτηση. Κυρία, αυτά τα κάνετε και με άλλους μαθητές? Μου φάνηκε τόσο περίεργη αυτή η ερώτηση και είπα μέσα μου πώς γίνεται ο κάθε μαθητής να είναι τόσο διαφορετικός, αλλά οι περισσότεροι, αν όχι όλοι, να έχουν ένα κοινό. Να συγκρίνουν τον εαυτό τους με τους άλλους. Είναι δίκαιη όμως η σύγκριση? Για να δούμε μία εικόνα. Εδώ βλέπουμε έναν δάσκαλο, ο οποίος λέει: για να διασφαλίσουμε δίκαια αποτελέσματα, θα θέσουμε σε όλους το ίδιο τεστ. Σκαρφαλώστε παρακαλώ σε εκείνο το δέντρο. Και έχουμε μία γάτα, η οποία προφανώς μπορεί να το σκαρφαλώσει πολύ γρήγορα, τον ελέφαντα, τη φώκια, το ψαράκι, ένα σαλιγάρι, ένα πυθικάκι, το ψαράκι και το βατραχάκι. Νομίζω λοιπόν ότι δεν είναι τόσο δίκαιο τελικά. Συνεχίζω με μία πολύ αγαπημένη εικόνα, η οποία είναι μέσα από ένα παραμύθι, ο Τυφλοπόντικας, η Αλεπού και το αγόρι, και ρωτάει: τι θεωρείς το χειρότερο χάσιμο χρόνο? Το να συγκρίνεις τον εαυτό σου με τους άλλους, είπε ο Τυφλοπόντικας. Αναρωτιέμαι αν υπάρχει σχολείο για να ξεμαθαίνεις, απαντάει το αγόρι. Παρατήρησα λοιπόν ότι αυτό δεν το κάνουν μόνο τα παιδιά, αλλά το κάνουν και οι γονείς και οι μεγάλοι και οι εκπαιδευτικοί. Και θα ήθελα να σας πω ότι ο καθένας μας είναι μοναδικός. Σκεφτείτε ότι το αποτύπωμα που έχει ο καθένας στα χέρια του είναι μοναδικό. Οπότε αξίζει να κυνηγάμε την τελειότητα. Ακόμα και αυτό εδώ το λουλούδι, το οποίο μοιάζει πανέμορφο, έχει αυτήν εδώ την ατέλεια που το κάνει να ξεχωρίζει. Κάπως όμως έπρεπε να απαντήσω σε αυτό το ερώτημα. Έχοντας λοιπόν κάνει εκείνο το διάστημα το δικό μου μποστάνι, μου ήρθε η ιδέα της έρευνας των κρεμμυδιών, που έτσι την ονόμασα μαζί με το μαθητή μου. Πήρα λοιπόν βολβούς από κρεμμύδια, τα φυτέψαμε σε μία γλάστρα. Σε αυτήν εδώ τη γλάστρα βάλαμε 7 βολβούς και σε αυτήν εδώ 3. Τα φυτέψαμε όλα την ίδια μέρα. Όπως βλέπετε, σε αυτή τη γλάστρα που είναι περισσότερα,
έχουν αναπτυχθεί πολύ πιο γρήγορα, ενώ σε αυτή εδώ δεν έχει πάει τόσο γρήγορα η ανάπτυξή τους. Κάναμε λοιπόν την αντιστοίχηση των ανθρώπων με τα κρεμμύδια και οι άνθρωποι μέσα από την ομάδα αναπτυσσόμαστε πιο γρήγορα. Παρ' όλα αυτά όμως έχουμε ο καθένας το δικό του ρυθμό. Αν δείτε εδώ, το κάθε κρεμμυδάκι έχει το δικό του ύψος. Μάθαμε λοιπόν ότι ο καθένας, ακόμα και στην ομάδα, έχει το δικό του ρυθμό. Και τέλος, εγώ έμαθα ότι μαθηματικά και γενικότερα το κομμάτι της εκπαίδευσης δεν είναι μόνο να διδάσκεις μαθηματικά, αλλά να αφιερώνεις και χρόνο να μάθεις κάποια πράγματα για το μαθητή. Έτσι λοιπόν αποφάσισα τη φετινή σχολική χρονιά να την ξεκινήσω με bowling. Πήραμε λοιπόν κορίνες, πάνω κολλήσαμε τους στόχους μας και ξεκινήσαμε να παίζουμε. Βλέπετε εδώ όμως και κάποια εμπόδια τα οποία υπάρχουν και στην καθημερινή ζωή, που μπορεί να είναι το άγχος, η ανασφάλεια της αποτυχίας. Αυτά υπάρχουν μέσα μας και εμείς καλούμαστε να τα κουνήσουμε, να τα χρησιμοποιήσουμε θετικά για να πετύχουμε τους στόχους μας. Μάθαμε λοιπόν να μην τα παρατάμε. Αυτό που θα ήθελα να κρατήσετε από τη σημερινή μου ομιλία είναι πως όταν υπάρχει θέληση υπάρχει πάντα τρόπος και πως εμείς οι καθηγητές αλλά και εσείς οι γονείς έχουμε κοινό παρονομαστή, το παιδί. Σας ευχαριστώ πολύ. Είμαστε χωρίς λόγια χαράς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πραγματικά, κοινός παρονομαστής στο παιδί. Για χάρη των παιδιών είμαστε εδώ αυτό το Σάββατο το απόγευμα και έχουμε αφιερώσει αυτόν τον χρόνο. Θέλουμε τώρα έτσι σε αυτό το σημείο όλοι οι μαθητές να είναι έτοιμοι, γιατί θα κάνουμε την πρώτη μας κλήρωση για τα πρώτα 5 δώρα μας. Λοιπόν, έχουμε ήδη, επειδή ακριβώς κάναμε το Zoom webinar, έχουμε τη λίστα των εγγεγραμμένων, γι' αυτό έπρεπε να γραφείτε με το email σας και θα κάνουμε τώρα την κλήρωση, θα χρησιμοποιήσουμε το site random.org, όπου θα βάλουμε, έχουμε 296 εγγεγραμμένους από το 1 ως το 296 και με πολύ εύκολο, με το πάτημα ενός κουμπιού, θα δούμε μετά στη λίστα ποιο είναι το ονοματεπώνυμα. Σε κάθε δώρο θα βάλουμε από 2 επιλαχόντες και φυσικά ο πρώτος επιλαχών ή ο δεύτερος επιλαχών, όποιος είναι εδώ παρόν, αυτός είναι ο οποίος θα το πάρει. Κάποιος όμως θέλω να με βοηθήσει για να γράψει από τους συναδέλφους, μόλις θα βγαίνουν τα ονόματα και τα δώρα, να το πληκτρολογεί στο chat για να το έχουμε. Σίγουρα το έχουμε και με μαγνητοσκόπηση για να μπορέσουμε να το βοηθήσουμε. Πάμε να συνεχίσουμε το πρόγραμμά μας, την εκδήλωσή μας, με την Άννα την Κυρίλ. Άννα, πολύ ωραία, έχουμε αρχίσει κιόλας. Η Άννα, ένα πολύπλευρο ταλέντο, είναι καθηγήτρια φιλόλογος ρωσικής φιλολογίας σλαβικών σπουδών. Για να δούμε, σε βλέπουμε Άννα. Από το ΕΚΠΑ, μεταπτυχιακή φοιτήτρια και υπότροφος του Πανεπιστημίου Αγίας Πετρούπολης, πιστοποιημένη ως εκπαιδεύτρια διδασκαλίας της ελληνικής σε ξένους και της ρωσικής σε ξένους, μιλάει 6 γλώσσες και η μέθοδή της είναι κάτι το οποίο θα σας ενθουσιάσει, γιατί θέλουμε πραγματικά να μαθαίνουμε όλοι μας με χαρά. Άννα, ο λόγος σε σένα. Καλησπέρα και από μένα, ελπίζω να ακούγομαι. Πολύ καλά. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω το Greek Tutor Academy και την ιδρύτριά του, τη Σοφία την Αβραμίδου, για την σημερινή διοργάνωση αλλά και την πρόσκληση στην εκδήλωσή μας. Νιώθω πολύ μεγάλη χαρά που γιορτάζω σήμερα μαζί σας και πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεστε σήμερα εδώ. Είδα στο chat πριν ότι υπάρχουν άτομα όχι μόνο από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό. Σημείωσα κιόλας, είδα από Κύπρο, Φλόριντα, Γαλλία. Πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η πανδημία και τα μέτρα που είχαν ληφθεί κατά της διασποράς του ιού σίγουρα μας δίδαξαν πολλά. Ξαφνικά, από τη μια μέρα στην άλλη, έπρεπε να μεταφερθούμε στην διαδικτυακή διδασκαλία. Και σίγουρα τους περισσότερους από εμάς μας βρήκε προετοίμαστους.
Ένα λοιπόν από τα πολύ σημαντικά που μας δίδαξε η πανδημία είναι η προσαρμοστικότητα. Η προσαρμοστικότητα είναι ένα από τα πολλά προσόντα που πρέπει να διαθέτει ένας εκπαιδευτικός. Περιλαμβάνει έναν συνδυασμό ψυχικών και νοητικών ικανοτήτων. Ένα είδος ψυχοσυναισθηματικής ευφυΐας θα λέγαμε ότι είναι. Η προσαρμοστικότητα μας βοηθάει να επιβιώσουμε, να επανακάμπτουμε γρηγορότερα, να φτάσουμε σε υψηλούς στόχους, μας προσδίδει ευελιξία. Γι' αυτό και εγώ προσπαθώ να τη μεταδώσω στους μαθητές μου, έτσι ώστε να την αποκτήσω ως μια πολύτιμη ανθρώπινη ικανότητα. Έπρεπε λοιπόν να επινοήσω κάτι, ειδικά για τους μικρούς μου μαθητές, οι οποίοι δεν θα βαρεθούν στο μάθημα και δεν θα κουραστούν μπροστά στην οθόνη. Σίγουρα τα παιχνίδια βοηθάνε στη διατήρηση της προσοχής, όμως δεν είναι αρκετά. Έπρεπε λοιπόν να σκεφτώ κάτι που θα τους έκανε να συμμετάσχουν ολοκληρωτικά στην εκπαιδευτική διαδικασία. Για παράδειγμα, η διδασκαλία του ρωσικού αλφαβήτου γίνεται με τη συμμετοχή όλου του σώματος. Αρχικά προσπαθούμε να αναγνωρίσουμε τα γράμματα και ύστερα να τα αναπαραστήσουμε. Πρώτα διαλέγω εγώ ένα γράμμα και προσπαθώ να το αναπαραστήσω με το σώμα μου και στη συνέχεια οι μαθητές μου ή ο μαθητής, η μαθήτρια προσπαθεί να μαντέψει το γράμμα. Για να καταλάβετε ακριβώς όμως τι εννοώ, θα ήθελα να το κάνουμε αυτή τη στιγμή. Θα προσπαθήσω εγώ με το σώμα μου να φτιάξω, να σας αναπαραστήσω 2 γράμματα. Δεν θέλω να αγχωθείτε όμως. Ξέρω ότι οι περισσότεροι από εσάς δεν ξέρετε το ρωσικό αλφάβητο. Θα διαλέξω λοιπόν 2 γράμματα που μοιάζουν με τα γράμματα του αλφαβήτου της μητρικής σας γλώσσας. Παρατηρήστε λίγο το ρωσικό αλφάβητο και θα ξεκινήσω με τα γραμματάκια. Λοιπόν, το πρώτο γράμμα, καλύπτω επίτηδες το κεφάλι για να μην σας εμποδίζει στο να καταλάβετε. Και το πρώτο θα ήθελα να ανοίξετε το chat λοιπόν και να μου γράψετε ποιο γράμμα πιστεύετε ότι έχω κάνει. Λοιπόν, ελπίζω ότι είστε έτοιμοι. Λοιπόν, το πρώτο γράμμα είναι αυτό. Γράφουμε στο chat. Πολύ ωραία. Βλέπω ήδη απαντήσεις. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Και το δεύτερο γράμμα είναι αυτό. Πάμε να δούμε το δεύτερο. Πολύ ωραία. Τέλεια. Είστε καταπληκτικοί. Είστε καταπληκτικοί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Το πρώτο γράμμα, λοιπόν, ήταν το G. Στα ρώσικα προφέρεται το γάμα, προφέρεται G, όπως τα ελληνικά γάμα κάπα ή γάμα γάμα. Και το δεύτερο γράμμα είναι το T. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, να το δούμε τώρα όμως και από τη μεριά του μαθητή ή της μαθήτριας. Σήμερα λοιπόν θα κάνει τη μαθήτριά μου μια πολύ αγαπητή συνάδελφος, η Ροζαλή. Λοιπόν, Ροζαλή, σου δείχνω άλλη μία φορά το ρωσικό αλφάβητο. Δώστε μου ένα λεπτό. Λοιπόν, συμβαίνουν και αυτά. Έχει κολλήσει. Το κάνουμε άλλη μία φορά. Ωραία. Λοιπόν, διαλέγεις, Ροζαλή, 2 γράμματα. Προσπαθείς να μας τα δείξεις και εμείς, όλοι οι θεατές και εγώ, προσπαθούμε να μαντέψουμε ποιο γράμμα μας έχεις κάνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε το πρώτο γράμμα. Ορίστε, Ροζαλή. Το πρώτο λοιπόν γράμμα μας το δείχνει η Ροζαλή. Ωραία, βλέπουμε ήδη απαντήσεις στο chat. Πολύ ωραία, είναι το χ. Τέλεια, πολύ ωραία. Και να μας δείξει η Ροζαλή το δεύτερο γράμμα. Και το δεύτερο γράμμα, για να δούμε. Πολύ γρήγοροι είναι οι θεατές μας, ήδη βλέπω απαντήσεις, ναι. Πολύ ωραία. Είναι λοιπόν το
στα ρώσικα, το ε. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας και ευχαριστώ πολύ, Ροζαλή. Δεν φαντάζεστε λοιπόν τη χαρά που νιώθει ο μαθητής όταν μαντεύω το γράμμα σωστά. Λοιπόν, ένα λεπτάκι. Ναι. Θα ήθελα να σας δείξω μερικές εικόνες και από τα μαθήματά μου που κάνω με τους μαθητές. Επειδή αλλάζω συνέχεια, κάνω share screen λίγο. Ωραία. Λοιπόν, λίγο μπορεί να κολλάει. Σας δείχνω εδώ μερικές φωτογραφίες από τα μαθήματα που κάνω με τους μαθητές μου στο Zoom. Βλέπετε αριστερά πάνω μία μαθήτρια, η οποία δεν είναι και παιδάκι, είναι ενήλικη γυναίκα. Άρα αυτή η διαδικασία, αυτή την πρακτική, ας πούμε, τη μέθοδο, μπορούμε να την κάνουμε και με τους ενηλίκους και εμάς μας αρέσουν τα παιχνίδια, η ενέργεια, έτσι, όχι μόνο στα παιδάκια. Η συγκεκριμένη μαθήτρια ασχολείται με μπαλέτο. Έτυχε το μάθημά μας να είναι ακριβώς μετά το μάθημα μπαλέτου της. Ήταν ήδη ζεσταμένη και με αυτόν τον τρόπο, κάνοντας σπαγκάτο, προσπάθησε να μου δείξει ένα γράμμα. Δεξιά, κάτω, βλέπουμε έναν άλλο μικρό μου μαθητή από τους πολύ αγαπημένους μου, τον Αντρέα, που είναι και σήμερα εδώ μαζί μας, με τη μαμά του. Προσπαθεί και ο Αντρέας να μου φτιάξει, να μου δείξει ένα γράμμα και να το μαντέψω. Βέβαια, αυτή η χρήση του σώματος μπορεί φυσικά να χρησιμοποιηθεί όχι μόνο στη διδασκαλία του ρωσικού αλφαβήτου. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και όταν μαθαίνουμε το λεξιλόγιο, τη γραμματική. Για παράδειγμα, όταν μαθαίνουμε τα φρούτα και τα λαχανικά, τρέχουν οι μαθητές στην κουζίνα, μου φέρουν διάφορα φρούτα, λαχανικά. Οπότε βλέπουμε ότι συνέχεια είναι σε δράση, το σώμα κινείται. Πολλές φορές χρησιμοποιούν μαζί με το σώμα τους και διάφορα άλλα αντικείμενα. Για παράδειγμα, όταν κάναμε τα επίθετα, μικρός, μεγάλος, ένας μαθητής μου επέλεξε να μου δείξει τη συλλογή από πέτρες που κάνει. Και έτσι λέγαμε μικρή πέτρα, μεγάλη πέτρα. Ήταν πολύ σημαντικό, την ιδέα αυτή μου την έδωσε ο ίδιος ο μαθητής. Και είναι σημαντικό εμείς εκπαιδευτικοί να ακούμε τις ιδέες των μαθητών και πραγματικά βγήκε ένα πολύ ενδιαφέρον και επικοδομητικό μάθημα. Με αυτόν τον τρόπο, λοιπόν, το παιδί δεν κουράζεται και δεν εστιάζει μόνο στην οθόνη. Ενεργοποιείται όλο του το σώμα, το μυαλό του, η φαντασία του, η δημιουργικότητά του. Το παιδί, λοιπόν, δεν βαριέται, συμμετέχει, ενεργεί, γυμνάζεται και χωρίς καν να τον καταλαβαίνει, μαθαίνει. Τα παιδιά νιώθουν ενθουσιασμένα, φωνάζουν, χαίρονται, που τελικά καταφέρουν να μάθουν μία γλώσσα που, εδώ που τα λέμε, δεν είναι και από τις πιο εύκολες. Οι γονείς ξαφνιάζονται. Πόση όρεξη έχει το παιδί μου για μάθημα, ή αναρωτιούνται τελικά. Παίζει, μαθαίνει, τι κάνει? Εγώ λοιπόν θα απαντήσω, μαθαίνει παίζοντας. Καταλαβαίνω ότι εσείς οι γονείς έχετε τους συνδυασμούς σας για την online διδασκαλία και πολλές φορές με το δίκιο σας. Εγώ όμως θα σας έλεγα να αφήσετε τα παιδιά σας να πειραματιστούν, να μάθουν καινούργια πράγματα και να μάθουν μόνα τους τι τους ταιριάζει καλύτερα. Γιατί η σωστή αξιοποίηση της διδακτικής διδασκαλίας μας λύνει τα χέρια, μας εξοικονομεί χρόνο και ενέργεια. Η μεγάλη μου ανταμοιβή ως δασκάλας είναι ο ενθουσιασμός που βλέπω στα μάτια των μαθητών μου. Η όρεξή τους, η ενέργειά τους στο μάθημα, η συμμετοχή τους, η προσπάθεια, η ανυπομονησία για το επόμενο μάθημα, αλλά και τα μηνύματα των γονέων, όταν μου γράφουν ότι το παιδί τους πραγματικά είναι πολύ ενθουσιασμένο και χαρούμενο που ξεκίνησε να μαθαίνει τη ρωσική γλώσσα. Βρείτε λοιπόν έναν δάσκαλο για τα παιδιά σας που να έχει μεράκι, αγάπη και ενθουσιασμό για αυτό που κάνει και πιστέψτε με, η επιτυχία των παιδιών σας θα είναι μονόδρομος. Κλείνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους μου τους μαθητές και όλες μου τις μαθήτριες, γιατί χωρίς αυτές δεν θα ήμουν αυτό που είμαι σήμερα. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους γονείς, γιατί χωρίς τη βοήθεια και τη συνεργασία σας δεν μπορεί να υπάρξει μια ομαλή εκπαιδευτική διαδικασία. Τέλος, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συναδέλφους μου εκπαιδευτικούς για τη συνεργασία που έχουμε, για τις ιδέες που δίνουμε ένας στον άλλον, για τη βοήθεια και την υποστήριξη στο έργο που επιτελούμε.
Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Άννα. Μας έβαλες έτσι σε κίνηση. Το θέλαμε αυτό για να σιγά σιγά έτσι με αυτό το εορταστικό κλίμα να φτάνουμε και στο τέλος αυτής της εκδήλωσής μας. Ερχόμαστε στην τελευταία μας ομιλήτρια, στην κυρία Αλεξάνδρα Τουρλούμη, η οποία είναι καθηγήτρια πτυχιούχος ελληνικής φιλολογίας από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο και κάνει κάτι διαφορετικό. Η Αλεξάνδρα είναι η ιδρύτρια της κοινότητας Do You Speak Greek, που αφορά ξένους οι οποίοι θέλουν να μάθουν την ελληνική γλώσσα. Με την βοήθεια της Αλεξάνδρας, δεκάδες και εκατοντάδες άτομα μέσα στην κοινότητά της από όλο τον κόσμο μαθαίνουν την ελληνική γλώσσα και τον πολιτισμό. Γι' αυτό λοιπόν τους βάζει σε δράση. Αυτό θα είναι και ο τίτλος της ομιλίας της Αλεξάνδρας. Αλεξάνδρα, σε καλωσορίζουμε. Ο εκπαιδευτικός. Γεια σας. Ως παρακινητής. Λοιπόν, είμαι πολύ χαρούμενη, είμαι πολύ ενθουσιασμένη και είμαι πολύ συγκινημένη αλλά και αγχωμένη. Δεν θα σας το κρύψω βέβαια. Ήθελα να πω πριν ξεκινήσω, είδα κάποια μικρή αρνητικότητα στα σχόλια σχετικά με τους καθηγητές σας, ρε παιδιά, και ειδικά με τους καθηγητές στο σχολείο. Γιατί έτσι? Και θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ σε σένα που έμεινες μέχρι το τέλος για να με ακούσεις, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα σου αλλάξω γνώμη, να ξέρεις. Και πριν ξεκινήσω, ή μάλλον θέλω να ξεκινήσω με μία ερώτηση. Ένα ναι ή ένα όχι στο chat, αν ποτέ είχες την τύχη να γνωρίσεις έναν δάσκαλο που μπορεί να σου άλλαξε τη ζωή. Είχες ποτέ την τύχη? Έναν δάσκαλο, ρε παιδί μου, που σε παρακίνησε να κάνεις κάτι σημαντικό στη ζωή σου. Και τώρα δεν λέμε μόνο για δασκάλους που γνωρίσαμε στο σχολείο, okay. Μπορεί να ήταν κάποιος στο πανεπιστήμιο, σε ένα σεμινάριο που παρακολούθησες. Ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν ο motivator σου για να κάνεις κάτι διαφορετικό στη ζωή σου, για να αλλάξεις την οτροπία σου. Ένα ναι ή ένα όχι θέλω στο chat για να δούμε πόσοι από εμάς ήμασταν τυχεροί. Εγώ λοιπόν είχα τη τύχη να γνωρίσω δύο όταν ήμουν ακόμη στο Λύκειο. Δύο φιλολόγους που για μένα ήταν ο ορισμός του εκπαιδευτικού. Όχι φυσικά γιατί ήξεραν τα πάντα από λατινικά και αρχαία, αλλά γιατί ήταν εκεί να πιστέψουν σε μένα όταν εγώ ούτε κατά διάνοια πίστευα στον εαυτό μου. Οι δύο αυτές κυρίες ήταν εκεί να με παρακινήσουν και να με βοηθήσουν να καταλάβω τι αξίζω και πού μπορώ να φτάσω. Θα σας δώσω κάποια παραδείγματα βέβαια και θα ξεκινήσω με την τρίτη λυκείου, που νομίζω ότι για μένα ήταν η πιο δύσκολη χρονιά της ζωής μου. Συμφωνείτε? Δεν ξέρω, γράψτε μου στο chat. Ήταν η πιο δύσκολη χρονιά της ζωής μου, παιδιά. Άλλαξαν όλα εκεί. Και για μας νομίζω ότι ήταν ακόμα χειρότερα, γιατί δίναμε πανελλαδικές και στη Δευτέρα Λυκείου και όσοι είστε περίπου πάνω κάτω στην ηλικία μου, νομίζω ότι με νιώθετε. Επίσης, αν είστε γονείς που περνάτε φέτος πανελλαδικές, να ξέρετε ότι τα παιδιά σας είναι σε μια εξαιρετικά περίεργη φάση, γιατί είναι η πρώτη φορά που νιώθουν την ευθύνη της ενήλικης ζωής και ότι κάτι πρέπει να πετύχουν μόνοι τους για τον εαυτό τους. Οπότε μόνο στήριξη και συναίσθηση χρειάζονται και από εσάς και από εμάς. Αλλά πιστεύω ότι οι σημερινοί γονείς το καταλαβαίνετε λίγο καλύτερα, έτσι δεν είναι? Ίσως γιατί έχετε περάσει κι εσείς από αυτή την κατάσταση των Πανελληνίων. Πιστεύω ναι. Αλλά οι γονείς μας τότε δεν το είχαν περάσει αυτό και δεν νομίζω ότι καταλάβαιναν τι περνούσαμε. Οπότε ό,τι στήριξη είχαμε, την είχαμε από τους εκπαιδευτικούς. Και γι' αυτό λέω ότι ήμουν τυχερή. Γιατί τώρα θα σας πω γιατί. Όταν λοιπόν ήμουν σε αυτή τη φάση, Δευτέρα Λυκείου πρώτα, η κυρία Σπυριδούλα, που είναι εδώ και με βλέπει τώρα και μου στέλνει και μηνύματα στο Messenger, μας δίδασκε φιλοσοφία κατεύθυνσης τότε. Όσοι ήσασταν θεωρητική κατεύθυνση, Δευτέρα Λυκείου, περίπου το 2004-2005, νομίζω ότι καταλαβαίνετε τι λέω. Η κυρία Σπυριδούλα, λοιπόν, δεν λέω ότι δεν ήταν αυστηρή μαζί μου. Ήταν αυστηρή, αλλά το έκανε με έναν τρόπο για να με κάνει να καταλάβω τι αξίζω και τι μπορώ να καταφέρω. Γιατί εγώ πραγματικά τότε είχα μαύρα μεσάνυχτα, δεν είχα καθόλου αυτοπεποίθηση, παιδιά.
Φανταστείτε ότι την ημέρα των εξετάσεων, αχ Θεέ μου, έκλαιγα. Η φίλη μου η Αλεξάνδρα θυμάται νομίζω, είναι εδώ και αυτή και με βλέπει. Θυμάσαι? Μαζί κλαίγαμε, Αλεξάνδρα. Έκλαιγα λοιπόν γιατί άκουγα τους άλλους, άκουγα τους μαθητές μου να λένε τι ξέρουν τέλος πάντων και εγώ προσπαθούσα να πείσω τον εαυτό μου ότι δεν ξέρω τίποτα. Ακόμη θυμάμαι αυτά τα λόγια μέσα στο κεφάλι μου. Έλεγα ξέχνα το, δεν θα γράψεις, ξέχνα το, δεν θα γράψεις. Τόση πολύ αυτοπεποίθηση είχα. Όμως ήρθε τότε η κυρία Σπυριδούλα στο θρανείο μου, γιατί εγώ καθόμουν στο θρανείο, κάθισε κάτω, μου έπιασε τα χέρια, έτσι, και μου είπε «Αλεξάνδρα, είμαι σίγουρη ότι θα σκίσεις, τα ξέρεις, τα έχεις μέσα σου, μη φοβάσαι τίποτα». Περιττό να σας πω ότι έγραψα 18, έτσι. Να πιω λίγο νερό. Ήμουν σίγουρη ότι θα συγκινηθώ με αυτό. Το θυμάμαι σαν να ήταν εχθές και θυμάμαι ακόμη αυτά τα λόγια μέσα στο κεφάλι μου. Νομίζω ότι κάτι έγινε εκείνη τη στιγμή, ήταν ένα κλικ που με παρακίνησε. Και όταν τελειώσαμε τέλος πάντων τις πανελλαδικές της τρίτης λυκείου, είχαμε πάει όλοι μαζί με τους καθηγητές μας για φαγητό και εγώ εκείνη τη μέρα δεν μιλούσα και πάρα πολύ γιατί ξέρεις, δεν πίστευα καθόλου στον εαυτό μου. Παρόλο που είχαν τελειώσει οι πανελλαδικές, εγώ ούτε καν πίστευα ότι πέρασα στο πανεπιστήμιο. Ενώ είχα δει τα θέματα, ήξερα ότι έγραψα, δεν πίστευα στον εαυτό μου. Τι να σου πω τώρα. Ήρθε πάλι η Σπυριδούλα, πάλι κάθισε κάτω, δεν ξέρω, ίσως ήταν ο τρόπος της να γίνει ίση με μένα και μου είπε «Όλα τέλειωσαν, Αλεξάνδρα, από εδώ και πέρα αρχίζει η ζωή και θα κάνεις σπουδαία πράγματα». Παιδιά, μου είπε αυτό το πράγμα και εγώ ούτε καν το πίστευα για τον εαυτό μου. Και από την άλλη η κυρία Χρύσα, γιατί είπα ότι θα μιλήσω για 2 φιλολόγους που γνώρισα στο Λύκειο, ήταν καθηγήτρια στην ενισχυτική διδασκαλία τότε και είχε μόνο μία μαθήτρια, εμένα παιδιά. Αλλά αυτή πίστευε τόσο πολύ σε μένα, πίστευε ότι θα γράψω πάρα πολύ καλά στα αρχαία και θυμάμαι ότι τις τελευταίες μέρες πριν τις εξετάσεις ήθελε να είναι εκεί μαζί μου, που ούτε ξέρω καν αν πληρώθηκε γι' αυτό, γιατί το σχολείο ήταν κλειστό και μου έκανε μάθημα στο προαύλιο σκέψου. Και μου είχε πει, πιστεύω ότι θα γράψεις και δεν θέλω να υπάρξει έστω και το παραμικρό που δεν κάναμε επανάληψη και να πας έτσι στις πανελλαδικές. Θέλω να σου τα πω όλα. Και καθόμασταν παιδιά στο προαύλιο και κάναμε μάθημα. Και εγώ σκεφτόμουν, εγώ δεν πίστευα καθόλου στον εαυτό μου και ούτε πίστευα ότι θα γράψω. Και έλεγα, καλά, πόσο νομίζει αυτή ότι θα γράψω εγώ στα αρχαία. 17,5 αρχαία κατεύθυνσης. Και μιλάω τώρα για καθηγήτρες που είχα παιδιά στο σχολείο, στο δημόσιο σχολείο. Γι' αυτό μου έκανε εντύπωση τα σχόλιά σας στο chat πριν. Γιατί εγώ τότε φροντιστήριο δεν πήγαινα, το 2004-2005, οι γονείς μου δεν είχαν χρήματα, οπότε ό,τι έκανα με τους καθηγητές του σχολείου. Και όταν αργότερα έγινα και εγώ δασκάλα, εννοείται φιλόλογος, νομίζω καταλαβαίνεις γιατί, η πιο μεγάλη πρόκληση νομίζω που έπρεπε να δεχτώ ήταν αυτή της ψυχολόγου. Γιατί, εγώ φιλολογία σπούδασα, αρχαία, λατινικά, ήξερα, αλλά το να έρθω σε επαφή με τα παιδιά ήταν κάτι άλλο, κάτι διαφορετικό. Οπότε, παρόλο που μπορεί και εγώ να είχα τα δικά μου προσωπικά προβλήματα, έπρεπε να είμαι εκεί για μια ψυχή, για ένα παιδί που έχει όλη τη ζωή μπροστά του, αλλά νιώθει ότι δεν μπορεί να καταφέρει τίποτα και νιώθει ότι έρχεται το τέλος του κόσμου με τις πανελλαδικές εξετάσεις. Εγώ πρέπει να είμαι εκεί, να το στηρίξω, να του μιλήσω με ενσυναίσθηση και αγάπη και να το κάνω να πιστέψει στον εαυτό του. Οπότε ελπίζω ότι το έχω καταφέρει αυτό με τους μαθητές μου και θέλω να σας δείξω κάτι, αν μου επιτρέπετε. Να μοιραστώ λίγο την οθόνη μου. Δεν ξέρω αν ακούτε και τα πυροτεχνήματα. Είναι για την ομιλία μου μάλλον. Βλέπετε? Λοιπόν, αυτά είναι τα πιο όμορφα λουλούδια που έχω πάρει ποτέ, γιατί είναι από το παιδί μου, από το παιδάκι μου, το κορίτσι μου, τη Βιβίκα μου. Εγώ δεν έχω παιδιά δικά μου, αλλά αυτό το κορίτσι το θεωρώ παιδί μου, γιατί ήρθε στα χέρια μου όταν ήταν μόνο 8 χρονών. Εγώ ήμουνα 23, 22 και έφυγε 18. Τώρα είναι φοιτήτρια στα Γιάννενα και ξέρω ότι και αυτή νιώθει έτσι για μένα. Και ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά να τη συναντήσω
και να τη δω με τα λουλούδια στα χέρια και ειδικά όταν κατάλαβα ότι αυτά τα λουλούδια ήταν για μένα. Την είδα τώρα πριν λίγους μήνες, ήρθα από τα Γιάννενα. Ήθελα να πω επίσης όμως ότι παρακίνηση και έμπνευση δεν χρειάζονται μόνο τα παιδιά και εμείς χρειαζόμαστε οι μεγάλοι. Η Σοφία Αβραμίδου, η διοργανώτριά μας, με εμπνέει κάθε μέρα με το Greek Tutor Academy και από τις δράσεις της καταλαβαίνεις και τον χαρακτήρα της. Και σήμερα που μιλάμε, εγώ δεν διδάσκω πια σε παιδιά, διδάσκω σε ενήλικες, σε ξένους που μαθαίνουν ελληνικά και μόνο περηφάνεια νιώθω για αυτούς. Θέλω να μ' ακούσουν αν με βλέπουν τώρα. Βασικά τους θαυμάζω που ρε παιδιά στα καλά καθούμενα αποφάσισαν να μάθουν τη γλώσσα μας. Τους θαυμάζω ειλικρινά. Και όταν ζορίζονται θα είμαι εκεί να τους στηρίξω και να τους εξηγήσω ότι δεν είναι κακό να κάνεις λάθος. Ίσα ίσα, αυτό είναι το ταξίδι σου. Οι άνθρωποι αυτοί δεν εκτιμούν μόνο τις γνώσεις μου, μόνο τις πληροφορίες που έχουν να πάρουν από μένα, αλλά και το ότι είμαι εκεί για αυτούς όταν με χρειάζονται και όταν νομίζουν ότι δεν θα τα καταφέρουν. Γιατί εγώ είμαι πάντα εκεί, είμαι από πίσω τους. Δεν είμαι μπροστά τους, όπως είπε και η Ροζαλή, είμαι δίπλα τους, πίσω τους, πάντα. Και νομίζω ότι μπορώ να δω αυτή την ευγνωμοσύνη στα μάτια τους. Θέλω να σας δείξω και πάλι κάτι, ορίστε, βλέπετε. Αυτό ήρθε από Μαϊάμι, παιδιά, από την αγαπημένη μου Άννα. Βλέπετε, λέει «She believes she could change the world, so she became a teacher». Πίστευε ότι θα αλλάξει τον κόσμο, γι' αυτό έγινε δασκάλα. Και έχω και αυτό εδώ, από την αγαπημένη μου τη Μελίσσα από τη Φλόριντα, που είναι εδώ και με βγάζει και βίντεο και φωτογραφίες τώρα. Τι να πω για αυτό το κορίτσι, που με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Και λέει, You'll always be, WB, Μελίσσα, my favorite teacher. Θα είσαι πάντα η αγαπημένη μου δασκάλα, παιδιά. Και τις προάλλες είχα κάνει στο Facebook, στο προσωπικό μου, ένα post, τέλος πάντων, για να ενημερώσω για τη σημερινή μας ημερίδα. Έκανα tag την καθηγήτριά μου, την κυρία Σπυριδούλα που σας είπα πριν. Θέλεις να δεις την αντίδρασή της? Μισό λεπτό. Θα μοιραστώ. Να σου δείξω την αντίδρασή της. Βλέπετε? Το βλέπετε? Και αυτό ήταν το σχόλιο που έγραψε κάτω από το post μου στο Facebook, στο προσωπικό μου Facebook, παιδιά. Τέλος πάντων, θέλω να πω ότι παρόλο που ήξερε πώς νιώθω για αυτήν, έτσι, κυρία Σπυριδούλα, έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές. Νιώθω αυτό που νιώθω για εσάς, αλλά την είδα ότι ακόμη και τώρα, ακόμη και με αυτό το post, ακόμη και σήμερα που είναι εδώ, χάρηκε και συγκινήθηκε γιατί βλέπει ότι αναγνωρίζω αυτό που μου πρόσφερε και βλέπει ότι είμαι ευγνώμων για αυτήν. Οι δάσκαλοι μας λοιπόν δεν είναι οι άνθρωποι που τα ξέρουν όλα. Σίγουρα υπάρχουν πολλά πράγματα που δεν τα ξέρουμε και εμείς συνέχεια μαθαίνουμε κάθε μέρα. Είμαστε όμως εδώ για να στηρίξουμε τα παιδιά μας, να συνεργαστούμε με τους γονείς τους για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, παιδιά. Είμαστε εδώ για να τα εμψυχώσουμε, να πιστέψουν στον εαυτό τους, να κατακτήσουν τον κόσμο και να καταφέρουν τα αδύνατα. Να φτάσουν όπου δεν μπορούν, που λέει και ο Καζαντζάκης, και ήταν η τελευταία φράση που μου είπε η κυρία Σπυριδούλα στα μηνύματά της. Και για μένα αυτό είναι ανεκτήμητο. Είμαι σίγουρη ότι τους γνωρίζεις αυτούς τους δασκάλους, υπάρχουν εκεί έξω και σήμερα σε αυτήν εδώ την ημερίδα έχω τη τιμή να συνεργάζομαι με 6 από αυτούς. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαστε ευγνώμονες, αγαπητή Αλεξάνδρα, για την δική σου συμβολή επίσης στην δική μας εκδήλωση. Θέλω πάρα πολύ, νιώθω μία ηρεμία, μία γαλήνη, μία αισιοδοξία για το ότι έχω γνωρίσει όλους αυτούς τους υπέροχους συναδέλφους όπου με έχουν εμπιστευτεί για να μπορέσω να τους υποστηρίξω, για να με τη σειρά μας όλοι μαζί, με αλληλεγγύη, με βοήθεια, να μπορούμε να βοηθούμε τους γονείς αλλά και τα παιδιά, τους μαθητές και τις μαθήτριες στο δικό τους ταξίδι. Η δική μας πρόταση λοιπόν, αγαπητοί μας φίλοι, είναι η πρόταση από την Ακαδημία μας
να συνεχίσετε να συνεργάζεστε με τους εκπαιδευτικούς, με σεβασμό, με πρωτοπορία. Περνάμε το μήνυμα στους μαθητές και τις μαθήτριες ότι μαθαίνουμε με χαρά, όχι με φόβο, όχι με το ζόρι, όχι με τιμωρίες και με έμφαση στο βαθμό, και αφήνουμε τα παιδιά να ξεδιπλώσουν τα ταλέντα τους σε κάθε είδους μέλλον το οποίο μπορούν να έχουν. Είτε αυτό μπορεί να περιλαμβάνει την τριτοβάθμια εκπαίδευση, είτε όχι. Και πάνω σε αυτό είναι πολύ σημαντικό και ο επαγγελματικός προσανατολισμός. Είναι κάτι το οποίο είναι σχετικά καινούργιο στη δική μας χώρα. Σίγουρα έχουμε 30 και 40 χρόνια όπου καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό είναι τώρα να διαβάζουμε πολύ ή να έχουμε καλύτερους βαθμούς, αλλά τελικά στον 21ο αιώνα αυτό το οποίο μετρά είναι να αντιληφθούμε τις δεξιότητές μας και να μπορούμε να πάρουμε όλα μας τα ταλέντα. Αυτό λοιπόν αποκαλύπτει κιόλας και το τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού του Άριστον, το οποίο τώρα κάποιος από εσάς μπορεί να το κερδίσει. Αυτό βέβαια απευθύνεται και σε ενήλικες αλλά και σε μαθητές και θέλουμε πραγματικά να ωφεληθείτε από αυτό. Πάμε λοιπόν να δούμε την τελευταία μας κλήρωση, ποιος θα κερδίσει το τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού μαζί με την συμβουλευτική από εμένα. Λοιπόν, το νούμερό μας, το πρώτο, είναι το 217, πρώτος νικητής 217 και δεύτερος νικητής 219. Πάμε γρήγορα, μην φύγετε, για να δούμε ποιος είναι. Θυμάμαι καλά, 219 είναι το πρώτο. Λοιπόν, Κωνσταντίνα Γεωργιάδου, έχεις κερδίσει ένα τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού μαζί με την συμβουλευτική από εμένα. Και δεύτερος επιλαχών, αν τυχόν δεν μπορέσουμε να σε βρούμε, νομίζω ήταν το 289. Πάμε καλά. 217. 217, συγγνώμη. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Άννα Λογβίνα. Θέλουμε σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε όλους τους καλεσμένους μας, μαθητές, γονείς, εκπαιδευτικούς, τους αγαπημένους συναδέλφους. Θέλω τους αγαπημένους συναδέλφους εκπαιδευτικούς να νιώθουμε ότι τους φροντίζουμε, έτσι, για να μπορούμε πραγματικά να μαθαίνουμε όλοι μαζί με χαρά. Σας αγαπάμε πάρα πολύ. Πάμε δυναμικά να ξεκινήσουμε μια σχολική χρονιά με φοβερή συνεργασία και με όλες αυτές τις καλές δεξιότητες και ιδιότητες που θέλουμε να εκδηλώνουμε σε όλους τους ανθρώπους.